Τα μυστικά των μασονικών στοών στην Ελλάδα. Είναι η πρώτη φορά που η εκπομπή Πύλες του Ανεξήγητου βρίσκεται σε μια τεκτονική στοά. Σε μια στοά από αυτές της Κέκυρας. Τι κρύβουν τα σύμβολα των μασόνων? Εδώ είναι λοιπόν η έδρα όπου κάθεται αυτός ο οποίος προεδρεύει και συντονίζει όλες τις εργασίες που γίνονται σε μια τεκτονική συνεδρίαση. Ο Σεβάσμιος διδάσκαλος. Έχει ένα κερί αναμένο, όπως υπάρχουν άλλα δύο κεριά αναμένα, τα οποία, όπως βλέπετε, είναι πάνω σε κύονες. Ο Σταυρός δεν είναι χριστιανικό σύμβολο για τους μασόνους. Καταρχήν ο Σταυρός δεν είναι πρωταρχικό σύμβολο του χριστιανισμού. Είναι πολύ παλαιότερο και αν μην πάμε πιο πίσω το συναντούμε στην αρχαία Ελλάδα. Ο ελληνικός Σταυρός. Βέβαια από εκεί και μετά και στην Αίγυπτο, η οποία επηρέασε πάρα πολύ τη σκέψη των τεκτώνων μέσω της Αλεξανδρίας, υπήρχε αυτό το σύμβολο το οποίο ακολουθήθηκε. Τέκτονες πρωτοκλασάτη πολιτική. Αρκετοί, και η Μεγάλη Σωτά της Ελλάδος έχει ανακοινώσει ότι αρκετοί υψηλά ιστάμενοι πολιτικοί ήταν τέκτονες. Τελετές τρόμου μέσα στις στοές. Έχω γνωρίσει 3 φορές ως τώρα διαφορετικά πρόσωπα τα οποία ήταν και φύγανε. Τους θεωρούν εν ύπνο. Και ειδικά ο ένας τον τρίτο βαθμό αποκόρυσε. Μου λέει: «Σηκάθηκα τον εαυτό μου όταν με βάλαμε στο πέρα του». Ήταν με τα μάτια, είχε ένα πανί, τυφλοπάνι που ήταν εκεί. Δεν απασχολούν τους τέκτονες τα εθνικά θέματα. Δεν έτυχε ποτέ να ασχοληθούμε για εθνικά θέματα. Δεν μας απασχολούν. Συζητάμε για το καλό των ανθρώπων.